Γεια σας, είμαι η Ελένη Ορφανό και θέλω να σας μιλήσω για τα ωφέλη που μπορούμε να έχουμε από την κριτική που μας ασκούν οι άλλοι. Ξέρω, προτιμούμε να μας επενούν παρά να μας κριτικάρουν. Όμως και ο έπαινος και η κριτική κρύβουν πολύ χρήσιμες πληροφορίες για εμάς. Ο έπαινος συνήθως μας λέει τι κάνουμε καλά, ποια είναι τα δυνατά μας σημεία, τι αναγνωρίζουν και εκτιμούν οι άλλοι σε εμάς. Η κριτική από την άλλη μπορεί να μας δώσει πολύ χρήσιμες πληροφορίες για σημεία που μπορούμε να βελτιώσουμε. Δεν έχει σημασία το ύφος της κριτικής, φυσικά κάποιες φορές μπορεί να μην είναι καν ευγενικό. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι η πληροφορία που μας δίνει και πώς μπορούμε να την αξιοποιήσουμε. Αν για παράδειγμα κάποιος μας πει με ιδιαίτερα άσχημο τρόπο και τόνο ότι κάναμε κάτι λάθος, μπορούμε να πούμε ότι είναι αγενής, ότι είναι κακοπροαίρετος και να απορρίψουμε αυτομάτως όσα είπε. Μπορούμε όμως να σκεφτούμε ότι παρά το ύφος του και την όποια πρόθεσή του, μας έδωσε μία πληροφορία και να εστιάσουμε σε αυτή. Δεν είναι σίγουρο ότι η πληροφορία που μας έδωσε είναι σωστή, αλλά ο μόνος τρόπος να το μάθουμε είναι να την εξετάσουμε με σοβαρότητα. Ίσως βρεθούμε μπροστά σε μια θαυμάσια ευκαιρία να βελτιώσουμε κάτι σε εμάς και να γίνουμε ακόμη καλύτεροι. Είναι σημαντικό να μάθουμε να ακούμε την κριτική χωρίς διάθεση να αμυνθούμε ή να δικαιολογηθούμε. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η πληροφορία που μας δίνει, όσα μπορούμε να μάθουμε για εμάς για να γίνουμε καλύτεροι. Και όπως λένε και οι Στοικοί, όταν σε κακολογούν, σκέψου. Και αν έχουν άδικο, γέλα με την καρδιά σου. Αν έχουν δίκιο, βελτιώσου.